Γεια σας guys, Γατοσπανάτης εδώ. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft Pocket Edition. Survival. Μια καινούργια. Μπορεί να την έχετε δει παλιότερα, αλλά ήταν τέλειο. Γι' αυτό ξεκινάμε. Και μην το παρατηρήσατε. Άμα το παρατηρήσατε, εδώ πέρα έχω και ένα σπίτι. Και περιμένω να το περιμένω στο σπίτι. Να το, ωραία. Καταλάβατε. Έχω και site, έχω και intro και outro. Είσαι προχωρημένοι. Για την ακρίβεια, εγώ είπα σε έναν φίλο μου, άμα δεν το ξέρετε, είναι το nightwolf.gr και το δεύτερο του κανάλι είναι The Gamer. Δεν ξέρω. Τέλος. Τώρα πώς το μπορώ να φτάσω. Περιμένω. Θα μαζέψω λίγο ξύλο ακόμα και θα επιστρέψω σε λιγάκι. Επιστρέψαμε και εδώ πέρα τώρα θα έχουμε μαζέψει λίγο ξύλο και θα φτιάξουμε ένα σώμα. Δεν το ήθελα γι' αυτό, αλλά κάπου μου χρειάστηκε. Δεν θα κάνω. Εδώ πέρα θα φτιάξουμε, θα είναι το mine. Και ένα σκελετό. Πού να είναι. Και δυστυχώς δεν έχω βρει ακόμα χώρο. Θα το χρειαστούμε πολύ σύντομα. Μήπως άμα σκέψω λίγο κάτω. Μεγάλη κάτω. Από κάπου κάτι βρήκαμε. Δεν βλέπω και τίποτα. Μήπως δεν βλέπω. Αχ, πολύ καλά. Τώρα κάτι βλέπω. Iron βρήκαμε. Τώρα έχω μεγαλώσει περισσότερο τη φωτεινότητα και βλέπω καλύτερα. Να το βρήκαμε. Το βρήκαμε. Το μόνο που θέλουμε τώρα είναι το coal. Να βρω τώρα. Πού είναι το... Εδώ. Και...
Εδώ θα πάμε σίγουρα ακόμα. Δεν είναι το μόνο σίγουρο. Αλλά γιατί δεν έχω βρει μέχρι τώρα ούτε λίγο. Τουλάχιστον να μπορούσα να κινηθώ μέσα εδώ. Τέλος πάντων. Κι άλλο. Παίρνω λίγο ντε. Λέω. Ναι. Fail. Το fail. Εδώ έχει gold. Όχι. Να φύγει από την ώρα εδώ πέρα. Έχω πλημμυρίσει. Hey. Maybe. Μέχρι τώρα δεν έχουμε βρει ούτε λίγο λαγικό που χρειαζόμαστε. Cool. Όχι, ακούω λάβα. Φως! Ναι, αντίστοιχο. Αλλά εγώ δεν τα. Τώρα καθόμαστε. Μαζεύω λίγο αυτό το coal και επανέρχομαι. Γεια σας και πάλι, επανήλθα. Και έχω μαζέψει όλο το coal και θα φτιάξω μερικά torches. Γιατί τα χρειαζόμαστε. Και πρώτα απ' όλα να αρχίζω να φτιάχνω εργαλεία. Και με περιμένει. Φίλος μου. Συγγνώμη για τη διακοπή. Θα κάνω μια παύση να τον πάρω και επιστρέφω. Λοιπόν, επιστρέψαμε, δεν απάντησε. Και θα συνεχίσουμε το survival μας για λίγο ακόμα. Γιατί έχουμε φτάσει στα 9 λεπτά.
50 κάτι δευτερόλεπτα. Λένε ότι αυτό όταν είναι τέτοιος κύκλος είναι τάπος creeper. Από creeper. Αλλά τι παίζει... Να σας πω τι να πω. Με είδε. Ναι. Hey. Hello. Ω, μια καρδιά. Όπα. Κάτι με έγραψε. Πώς θα κάνω ρεκ. Και το έχω ανοιχτό. Παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά εδώ πέρα μιλάω και με το φίλο μου, εσείς δεν θα τον ακούτε λογικά. Και κάτι κάνει. Για το τη φωνή σου. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε μου ένα like, subscribe, γράψτε μου κάτω στα comments τι θέλετε να παίξετε την επόμενη φορά. Και ως την επόμενη φορά, τα λέμε.